σας αφήνουμε τις παραπονήσεις για τον χρόνο και μπαίνουμε κατευθείαν στο θέμα. Το ζήτημα των σχέσεων των ιερών μονών και του επιχωρίου επισκόπου και των τριβών που προκαλούνται μεταξύ τους είναι μεγάλο και παλαιό και δεν μπορεί βεβαίως να εξαντληθεί στα όρια της παρούσης εισηγήσεως. Πολλές από τις τριβές αυτές έχουν ιστορικά και πνευματικά αίτια και κατά συνέπεια είναι απαραίτητη η αναφορά μας και σε σημαντικά ιστορικά γεγονότα της νεότερης εκκλησιαστικής ιστορίας μας, ώστε να καταφανούν οι λόγοι που προκαλούν διαχρονικά την δυσπιστία στις σχέσεις μονών και επισκόπων. Επιλέξαμε λοιπόν να συμπεριλάβουμε αυτά στο πρώτο μέρος της εισηγήσεώς μας που αφορούν πρώτον την ερμηνεία και τα όρια της πνευματικής εποπτείας του επιχωρίου επισκόπου επί των ιερών μονών, δεύτερον την ερμηνεία του 39ου Αποστολικού Κανόνος και των επιστολών του Αγίου Ιγνατίου, τρίτον θέμα υπακοής προς τον επίσκοπο, ειδικά σε ζητήματα δογματικά και ακριβίας της πίστεως, τέταρτον την διάκριση των διακονημάτων μέσα στην Εκκλησία, πέμπτον τα γεγονότα από την περίοδο της Βαβαροκρατίας και εντεύθεν που έπληξαν και για τα μοναστήρια και τον μοναχισμό, έκτον συμπεράσματα επίλογος. Το δεύτερο μέρος που δεν θα προλάβουμε να αναγνώσουμε σήμερα θα κατατεθεί στα πρακτικά του συνεδρίου και αφορά κυρίως διοικητικά και διαχειριστικά θέματα, ίσως όχι τόσο γνωστά ευρέως, όπως η φύση των ιερών μονών ως νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου και των εκδεδομένων επ' αυτών διοικητικών πράξεων, το δικαίωμα παραστάσεως των μονών σε δίκη χωρίς την έγκριση του επισκόπου, εσωτερικοί κανονισμοί των ιερών μονών, το επιτίμιο της ακοινωνισίας και άλλα πολλά. Κεφάλαιο πρώτο. Θα θέλαμε προς αποφυγή κάθε παραξηγήσεως να κάνουμε εκ των προτέρων μια απαραίτητη και πολύ σημαντική διευκρίνηση. Οι αναφορές μας στους επισκόπους και στα σημεία τριβής τους με τους μοναχούς δεν έχουν βεβαίως προσωπικό χαρακτήρα, δεν αφορούν συλλήβδιν όλους τους επισκόπους ή όλους τους μοναχούς και σε καμία περίπτωση δεν συνιστούν διαχωρισμό ανάμεσα σε καλούς μοναχούς και κακούς επισκόπους. Για το θέμα της πνευματικής εποπτείας των επισκόπων στη λειτουργία των ιερών μονών έχουν γραφεί και έχουν υποθεί πάρα πολλά, καθώς η διαφορετική ερμηνεία του όρου πνευματική εποπτεία, άρθρο 39, παράγραφος 6 του νόμου 590-1977, που ασκεί ο επίσκοπος επί των ιερών μονών της επαρχίας του, είναι αυτή που κυρίως γεννά τις τριβές μεταξύ τους. Την οριοθέτηση της επισκοπικής εποπτείας επί των ιερών μονών περιγράφει με πιστική ευκρίνεια, περιεκτικότητα και επιστημονική αρτιότητα, η ιεροκανονική και νομική θεμελίωση ο ομότιμος καθηγητής της Θεολογικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, κ. Βλάσιος Φιδάς, στο κανονικό του σημείωμα με θέμα περί των ορίων της εποπτείας του Επισκόπου στις Ιερές Μονές, που συνέταξε κατόπιν αιτήματος της Ιεράς Μονής μας τον Αύγουστο του 2002. Τις ίδιες θέσεις με τον κ. Φιδά αναπτύσσουν και μια σειρά διακεκριμένων νομικών και θεολόγων σε ανάλογες μελέτες και γνωματεύσεις τους. Αναφέρουμε δειγματοληπτικά τους καθηγητές κ. Σπυρίδωνα Τρογιάννο, Χαράλαμπο Παπαστάθη, Ιωάννη Κονιδάρη, Σπυρίδωνα Κοντογιάννη, Παναγιώτη Περνίτσα, τον εφέτη κ. Γεώργιο Αποστολάκη και πολλούς άλλους. Κατά τον καθηγητή λοιπόν κ. Φιδά, το ζήτημα της σχέσεως του επισκόπου με τα μοναστήρια της επισκοπικής του περιφέρειας αναφερόταν αφενός μέσα στην εύλογη επιθυμία των μοναχών να διαφυλάξουν την εσωτερική ανεξαρτησία του μοναχικού τους βίου, αφετέρου δε στην επίσης εύλογη επιθυμία του επισκόπου να υπαγάγει τα μοναστήρια στην επισκοπική του δικαιοδοσία. Τα πρώτα σημεία τριβής παρατηρούνται κατά τον 4ο κυρίως αιώνα, όταν πλέον αυξάνει δυναμικά το κίνημα του αναχωρητισμού στο Βυζάντιο και ο μοναχισμός διαδίδεται σε όλες τις επαρχίες της Αχανούς Αυτοκρατορίας. Η αύξηση του μοναχισμού, η μεγάλη έγκλη και το κύρος που διαρκώς προσελάμβανε, η πολύπλευρη μαρτυρία και δραστηριοποίηση των μοναχών στα εκκλησιαστικά, πολιτικά και κοινωνικά δρόμενα, είχε ως αποτέλεσμα τη σύγκρουση των ρόλων και των αρμοδιοτήτων μεταξύ των μοναχών και των οικείων επισκόπων. Υπήρχαν μάλιστα περιπτώσεις που οι δραστηριότητες αυτές των μοναχών υπερεύαιναν κατά πολύ την ιδιότητά τους και τον ησυχαστικό χαρακτήρα του μονήρους βίου, τον οποίο είχαν επιλέξει, με αποτέλεσμα να προκαλούν μείζωνα προβλήματα στις τοπικές εκκλησίες. Κάποια από τα προβλήματα αυτά τέθηκαν και αντιμετωπίστηκαν στη Σύνοδο της Γάγκρας το 340-341. Η Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδος όμως ήταν αυτή που έθεσε τις βάσεις και τα όρια της παρουσίας των μοναχών και της πνευματικής εποπτείας των επισκόπων και των ιερών μονών. Συγκεκριμένα, ο τέταρτος κανόνας της Τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου ορίζει ότι η αληθώς και ειλικρινώς των μονήρι μετιόντες βίων της προσηκούσης αξιούς τους αμφιμής, επειδή δεν την έστω μοναχικό και κρυμμένη προσχήματι, τάστα εκκλησίες και τα πολιτικά διαταράσσου πράγματα, έδοξε μηδένα μεν μηδαμού οικοδομή, μηδέ συνιστά μοναστήριων ή ευκτήριων οίκων, παραγνώμη του της πόλεως επισκόπου, τους 10 θεκά στην πόλη και χώρα μονάζοντας, υποτετάχθεια του επισκόπου και την ησυχία να σπάζεστε και προσέχει μόνη την νηστεία και την προσευχή,
ενείς τόπις αντετάξατο προς κατερούντες. Τον μέντι επίσκοπο της πόλης, κρυδαίωσαν χρόνια ποιήστε των μοναστηρίων. Όπως παρατηρεί ο κύριος καθηγητής, ο κύριος Βλάσης Φιδάς, η Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδος 451 καθόρισε στον τέταρτο κανόνα της τα αυστηρά κανονικά όρια διακρίσεως των ετερόκεντρων επιθυμιών. Έτσι, οι μεν μοναχοί διατηρούν την πλήρη ανεξαρτησία τους στην εσωτερική πνευματική ζωή των μοναστηριών τους, χωρίς όμως να διαταράσσουν την δράση της ζωής της τοπικής εκκλησίας. Ο δε επιχώριος επίσκοπος αποκτά το δικαίωμα να εκρίνει την είδηση των μοναστηρίων και να ελέγχει κυρίως την εκτός μοναστηρίων δράση των μοναχών. Ο κανόνας δεν μιλάει για το σύνολο των μοναχών, αλλά για τις εξαιρέσεις. Για αυτούς δηλαδή που το μοναχικό και κρυμμένοι προσχήματι τάστα εκκλησίας και τα πολιτικά διαταράσσουν πράγματα. Αφορά δηλαδή μοναχούς που χρησιμοποιούσαν ως πρόσχημα τη μοναχική τους ιδιότητα για να αμειγνύονται και να παρεμβαίνουν σε εκκλησιαστικά και πολιτικά ζητήματα, και όχι για αυτούς που ζουν συντεταγμένα και σύμφωνα με τη μοναχική τάξη στα οργανωμένα κοινότητα, τους κυκλευτές δηλαδή μοναχούς ή επί το λαϊκότερον τριγυριστές μοναχούς που περιφέροντας τις πόλεις και τις επαρχίες αναταράσσοντας την εκκλησιαστική ζωή και ειρήνη. Συγγνώμη που διαβάζω γρήγορα, πρέπει να τα πω γιατί είναι πολλά. Αυτός είναι και ο λόγος που η ίδρυση μοναστηρίων ετίθεται πλέον την ευλογία και την έγκριση των κύριων επισκόπων. Κατά τα άλλα, ο κανόνας δεν εισχωρεί καθόλου στα εσωτερικά των μοναστηριών και την λειτουργία τους, καθώς θεωρεί το αυτοδιοίκητο των τριωνερών μονών εκ των όνων κάνευρα. Τα μοναστήρια διατήρησαν πάντοτε την εσωτερική ανεξαρτησία του μοναχιστικού τους βίου, ο οποίος καθοριζόταν μεν συνήθως από το ιδιαίτερο μοναστηριακό τους τυπικών, αλλά πάντοτε μέσα στα πλαίσια της καθιερωμένης κανονικής παραδόσεως. Η πρόνοια που θα πρέπει να λαμβάνει ο επίσκοπος για τις μονές με βάση το συγκεκριμένο κανόνα αφορά συγκεκριμένες περιπτώσεις και ζητήματα. Η αιμονή στην ορθοδοξία της πίστεως κατά τον καθηγητή κ. Φιδά, η τήρηση κανονικής και της λειτουργικής τάξεως, ο σεβασμός των καθιερωμένων αρχών της μοναστικής παραδόσεως και οι εκτός μοναστηρίου εκκλησιαστικές ή άλλες δραστηριότητες των μοναχών αποτελούν τα κύρια στοιχεία της ποιμαντικής επισκοπικής του περιφέρειας. Ωστόσο, η πρόνοια αυτή εκφράζεται όχι βεβαίως με υποκειμενικές ή αυθαίρετες παρεμβάσεις, αλλά με την ενεργοποίηση των κανονικών διαδικασιών των αρμοδίων σε κάθε περίπτωση συνοδικών οργάνων, ώστε να μην διαταράσει τη εσωτερική αυτοτέλεια της ασκήσεως από αυθαίρετες επεμβάσεις του επιχωρείου επισκόπου, οι οποίες αποφασίζονται κατά προσπάθεια ή αντιπάθεια προς τους μοναχούς ή και διοικία φιλονικία. Όλα όσα θεσπίζονται με τον τέταρτο κανόνα της Τετάρτης Οικουμενικής Συνόδου θέτουν ουσιαστικά τις βάσεις για τη σχέση των ιερών μονών με τον επιχώριο επίσκοπο, τη διατήρηση της εσωτερικής αυτοτέλειας των μονών και τα όρια της πνευματικής εποπτείας του οικείου επισκόπου. Πάνω σε αυτή τη βάση ακριβώς στηρίχθηκε η ισχύουσα νομοθεσία που διέπει τις σχέσεις μονών και επισκόπων, το άρθρο 39 του Καταστατικού Χάρτη της Εκκλησίας Ελλάδος, νόμος 590 του 1977, και ο κανονισμός 39 του 1972 περί των Ελλάδων ιερών μονών και ισχυαστηρίων. Ο καταστατικός χάρτης της Εκκλησίας Ελλάδος, ο οποίος έλαβε τη μορφή νόμου, νόμος 590-77, εκπονήθηκε, είναι σημαντικό αυτό, από μεικτή κληροκολαϊκή συντακτική επιτροπή, η οποία συγκροτήθηκε δυνάμει του νόμου 462 του 1976 από εξέχουσες προσωπικότητες από πανεπιστημιακούς του εκκλησιαστικού και νομικού χώρου, γνώστες των εκκλησιαστικών πραγμάτων και όλων των προηγημάτων τους και από βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Η επιτροπή αυτή εργάστηκε βάσει των υποβληθέντων υπομνημάτων των ενδιαφερομένων φορέων, ειδικότερων σύμφωνα με αυτά που αναφέρονται στην εισήγηση, η σχετική έκθεση προς τη Βουλή των Ελλήνων για το συγκεκριμένο νόμο, ελήφθησαν υπόψη οι επί του σχεδίου γνώμη της Διαρκούς Ιεράς Συνόδου, τα αιτήματα του Ιερού Συνδέσμου Κληρικών Ελλάδος και γενικότερο πάσια προτάσεις οι οποίοι ήσαν σύμφωνοι προς το Σύνταγμα, προς τους ιερούς κανόνες, την κειμένη νομοθεσία και την ομολογία των δικαστηρίων της χώρας. Γιατί πολλές φορές επίσης αμφιβάλλουν και για τον νόμο αυτό, ότι είναι μόνο πολιτιακός και ενώ είναι βάση των ιερών κανόνων. Ο κανονισμός 39 του 1972 εκπονήθηκε και ψηφίστηκε από την ίδια την Ιερά Σύνοδο χωρίς τη συμμετοχή λαϊκών και ουσιαστικά είναι ταυτόσιμος όσον αφορά στο θέμα των κανονικών αρμοδιοτήτων των Μητροπολιτών επί των μονών με το άρθρο 39 του Καταστατικού Χάρτη της Εκκλησίας της Ελλάδος. Τυχαία μάλιστα 2.39 ο κανονισμός του 1972 και το άρθρο 39 του νόμου 590. Η παράγραφος 6 του άρθρου 39 του νόμου 590 λύνει οριστικά και αμετάκτητα το ζήτημα της ερμηνείας του όρου πνευματική εποπτεία του Επισκόπου των Μονών.
καθώς περιγράφει εξαντλητικά και περιοριστικά το περιεχόμενο του συγκεκριμένου όρου, ο οποίος καλύπτει μόνο τα ρητός αναγραφόμενα κανονικά δικαιώματα του Χωρίου Επισκόπου ήδη. Πρώτον, την κανονική μνημόνωση του ονόματος αυτού από τις αιρές ακολουθίες. Δεύτερον, τη χειροδεσία του ηγουμένου, τρίτον, την έγκριση της φοράς των μοναχών. Τέταρτον, την ανάκριση των κανονικών παραπτωμάτων. Πέμπτον, τη μέρημνα για την κατά τους ιερούς κανόνες λειτουργία της Μονής. Και έκτον, τον έλεγχο της νομιμότητας της οικονομικής διαχειρίσεως αυτής. Οι κανονικές αυτές αρμοδιότητες του Επισκόπου ή των Μονών είναι ουσιαστικά ταυτόσιμες με αυτές του κανονισμού 39.1972. Οι οποίες είναι οι εξής. Εκάστοτε ιερά μονή διατελεί την κανονική δικαιοδοσία του κατά τόπον Επισκόπου, ώστις πρώτον μνημονεύεται εν πάση στις αιρές ακολουθίες. Πιο αργά. Λίγο πιο πολύ χρόνο. Δεύτερον, ασκεί την ανωτάτη, να έχουμε μια άλλη έκφραση εδώ, εποπτεία πατρικός και προστατευτικός επί της ιεράς μονής και παρακολουθεί την ομαλία κατά τους θείους και ιερούς κανόνες λειτουργία αυτής. Τρίτον, χειροθετεί τον εκλεγέντα ηγούμενο. Τέταρτον, εγκρίνει τα σπουδά των μοναχών. Πέμπτον, ανακρίνει τα κανονικά παραπτώματα των αυτοί διαδιούντων και φροντίζει για την άμεση των αυτών ιδιωτήν. Έκτον, ελέγχει την νομιμότητα της οικονομικής διαχειρίσεως. Συνεπώς, συμπεραίνει ο καθηγητής κ. Φιδάς, στο κανονικό του σημείωμα, ο όρος πνευματική εποπτεία περιορίζει την ευχέρεια παρεμβάσεων του Χωρίου Επισκόπου στην εσωτερική λειτουργία της Μονής μόνο σε περιπτώσεις επιβεβαιωμένων αντικανονικών πράξεων των μοναχών ή παρεκκλήσεων στην νομιμότητα της οικονομικής διαχειρίσεως της περιουσίας της Μονής. Όταν διαπιστώνονται τέτοιες παραβάσεις από τους μοναχούς, θα πρέπει βεβαίως να απολαύσονται και οι παραβάτες να συμμορφώνονται προς τις υποδείξεις των αρμοδίων εκκλησιαστικών ή πολιτιακών οργάνων και δικαστηρίων. Δεν νοείται μοναστήρι μοναχός ανεξέλεγκτος και ανεπίσκοπος, όπως βεβαίως δεν υπάρχει επίσκοπος ανεξέλεγκτος, αφού ελέγχεται από τη Σύνοδο της Εκκλησίας του και τα αρμόδια όργανα αυτής. Επανερχόμενοι στην ερμηνεία του όρου πνευματική εποπτεία, θεωρούμε ότι πολύ εύστοχα έχει υποστηριχθεί ότι είναι καταχρηστική. Η συνήθι στάση ορισμένων, πάλι ο κ. Φιδάς το γραφτό, ορισμένων επιχωρίων επισκόπων να ερμηνεύουν τον όρο πνευματική εποπτεία υπό την έννοια της εκκλησιαστικής δικαιοδοσίας, η οποία ασκείται σε ενορίες, αφού παραθεωρεί την κανονική παράδοση για την εσωτερική αυτοτέλεια του μοναχικού βίου. Καταχρηστική είναι επίσης και η συνήθις υποστήριξη της ερμηνείας αυτής, με άσχετη προς το ζήτημα εκκλησιολογική αρχή για τη σχέση επισκόπου και τοπικής εκκλησίας, όπως αυτή προβάλλεται στην πατερική παράδοση, αφού τα μοναστήρια δεν είναι ενορία. Γίνεται φανερό από όσα εκθέσαμε το νομικό καθεστώς που διέπει τη σχέση επισκόπων και ιερών μονών, οριοθετεί επακριβώς, αποτρέποντας κάθε περιθώριο παρερμηνίας στις κανονικές αρμοδιότητες του επισκόπου και δεν θίγει σε κανένα σημείο την αυτοτέλεια των ιερών μονών. Ο νόμος 590 του 1977 επανέφερε την αρχαία κανονική τάξη και παράδοση Εκκλησίας, συμβάλλοντας στην αποκατάσταση της εσωτερικής αυτοτέλειας των μοναστηρίων. Επανέφερε επίσης τον αρχαίο θεσμό του ερευτού και της οδιότητας του ηγουμένου, άρθρο 5, παράγραφος 5, άρθρο 39 του 590, αντί του διορισμού του από τον Μητροπολίτη που εσφαλμένα είχε επικρατήσει. Επίσης, πάντα στο πνεύμα τηρήσεως της εσωτερικής αυτοτέλειας των μονών, στην παράγραφο 4 του άρθρου 39 προβλέπεται ότι τα της οργανώσεως και προαγωγής του πνευματικού βίου και της διοικήσεως της Μονής και βεβαίως και της διαχειρήσεως καθορίζονται υπό του Κοινοβουλίου συμφώνως προς τους ιερούς κανόνας, τα μοναχικές παραδόσεις και τους νόμους του κράτους, δι' εσωτερικού κανονισμού δημοσιευομένου για το δελτίο Εκκλησία. Σε περίπτωση που δεν υφίσταται εσωτερικός κανονισμός, αυτό να το προσέξουμε, της Ιεράς Μονής, ώστε βάσει αυτού να γίνει εκλογή ηγουμένου και ηγουμοσυμβουλίου, τότε εφαρμόζεται ο καταστατικός κανονισμός 39 του 1972 περί ιερών μονών και συγχαστηρίων, ΦΕΚΤΑΔΕ, συμπληρούμενος υπό του Γενικού Κανονισμού Μοναστηρίων, βασικό διάταγμα 28 κάθετος 17 κάθετος 1858, ΦΕΚ κλπ. Τούτο δεν γίνεται πλέον παγίως δεκτό και από τα πολιτικά δικαστήρια και από το Συμβούλιο της Παγκρατίας. Βάσει λοιπόν του Γενικού Κανονισμού, του Γενικού αυτού Κανονισμού, γίνεται η εκλογή ηγουμένου και Συμβουλίου της Μονής χωρίς κάποια έγκριση, εφόσον βεβαίως στην Ιερά Μονή διαβιούν 5 μοναχοί. Αποφάσεις το Εφετείο Αθηνών 564-2005 και το Συμβούλιο Επικρατείας 1952 του 2000. Αυτό έχει γίνει στη Μονή το ίδιο φέτο. Έγιναν εκλογές χωρίς την έγκριση του τότε Μητροπολίτη. Κεφάλαιο δεύτερο. Ένα από το σημείο τριβής μεταξύ των επισκόπων και των ιερών μονών είναι ο 30ος ένα από τους αποστολικούς κανόνες, των οποίων με τόση αιμονή ευκαιρός επικαλούνται συνεπώς
κάποιοι επίσκοποι για να στηρίξουν τις παρεμβατικές τους ενέργειες προς τις Ιερές Μονές. Οι πρεσβύτεροι και οι διάκονοι, άνευ γνώμης του επισκόπου, δεν επιτελίστωσαν. Αυτός γάρε εστίν ο πεπιστευμένος των λαών του Κυρίου και των υπέρ των ψυχών αυτών λόγων απαιτηθισόμενος. Καταρχήν, ο εν λόγω κανόνας και κατά την γραμματική του διατύπωση, η οποία βεβαίως δεν είναι τυχαία, αναφέρεται περιοριστικά στους πρεσβυτέρους και διακόνους και όχι στους μοναχούς. Ευλόγως δε καθώς οι μοναχοί τόσο κατά τους ιερούς κανόνες και τα μοναστικά θέσει διοικητικά, αλλά και τον πολιτιακό νόμο άρθρο 39 παράγραφος 4 έχουν την αναφορά του στον ηγούμενο της Μονής. Ως εκ τούτου αστόχως επιχειρείται πολλάκιση η επέκτασή του και στους μοναχούς, προκειμένου να επιστηριχθεί ανάλογη δικαιοδοσία από αυτόν του επισκόπου. Όπως άλλωστε προαναφέραμε, οι μονές δεν είναι νορίες ώστε να έχει από αυτόν ανάλογη δικαιοδοσία ο επίσκοπος. Αλλά ακόμη και η τελεολογική ερμηνεία του κανόνα, καθώς αφορά τους πρεσβυτέρους και διακόνους, στους οποίους και αναφέρεται, δεν είναι αυτή η οποία εσφαλμένα υποστηρίζεται. Έτσι, συναφώς ο μακαριστός Αθηνατήτης Επιφάνιος Σιδηρόπουλος, εμφυτής γνώστης των ιερών κανόνων και αναμφισβήτητος και ακριβής ερμηνευτής αυτών, ευστόχως παραθέτει. Νομίζουμε ότι αρκεί να έχει τύχει των κοινών νου ή να αποκρούσει και αποκλείσει πάσαν σκέψη περί απολύτου ενίας. Η απόλυτος έννοια θα γίνει και φυσικός αδύνατος και λογικός απαράδεκτος. Διότι εν εναντία περιπτώσει θα έπρεπε να είπαμε ότι ο κληρικός χρειάζεται άδεια του επισκόπου και για να φάγει ή να πει ή να κοιμηθεί ή να εννηθεί ή να περιπατήσει. Αλλά τούτο θα ήταν αδιανόητο. Άλλωστε το 0 επιτελείστο αναφέρεται εις ό,τι ανήκει τη δικαιοδοσία του επισκόπου. Σύμφωνα με τους κανονολόγους Ζωναρά, Βαλσαμώνα, Αριστινών, τον Άγιο Νικόδημο, τον Αγιορείτη, τις γνώμες των οποίων επικαλείται και ο πατήρ Επιφάνιος, για να καταλήξει στο συμπέρασμα ότι η επίκληση του 39ου Αποστολικού Κανόνος εναντίον κληρικών ήτινες ούτε εξομολόγησαν άρμευ επισκοπικού ενταλτηρίου, ούτε επέβαλον ή έλυσαν αφορισμών, ούτε έκυραν μοναχούς ή μοναχάς, ούτε χειροθέτησαν αγνώστας, ούτε ναούς ή μονάς ίδρυσαν, ούτε αδρίας γάμων εξέδωσαν, ούτε ακίνητα της Εκκλησίας επόλυσαν, ούτε άλλο τίτι ούτων επίλυσαν, επίκληση λέγουμε του ηγημένου κανόνος εναντίον τιούτων κληρικών, εκουδενή λόγο δύναται να ευσταθήσει. Η Εκκλησία είναι χριστοκεντρική κατά την ύπαρξή της, αφού όπου κάνει ο Χριστός Ιησούς, εκεί η Καθολική Εκκλησία. Ενώ κατά τη λειτουργική της έκφραση είναι επισκοποκεντρική. Εφόσον όλοι οι επίσκοποι, οι καταπέρατα οριστέντες, εν Ιησού Χριστού γνώμη εισήν. Ο επίσκοπος είναι αμφίβολα εστίκων και ιστόκων Χριστού και το κέντρο ενότητας μέσα στην Εκκλησία. Είναι ο αρχιερέας, ο αρχιδιδάσκαλος, ο αρχιπημένας μέσα στην επισκοπή του. Γι' αυτό και πρέπει συντρέχει του επισκόπου γνώμη, σύμφωνα με τον Άγιο Ιγνάτιο και τον προηγούμενο ήταν του Αγίου Ιγνατίου, ο οποίος επίσης αναφέρει ότι ως περούν ο Κύριος άνευ του πατρός ουδέν ποιήν, ου δίνα μεγάλη φυσή ποιήν απεμαυτού ουδέν. Ούτω και εμείς άνευ του επισκόπου, μηδέ πρεσβύτερος, μηδέ διάκονος, μηδέ λαϊκός. Μηδέ τι φαινέστο, ή μην εύλογον παρά την εκείνη γνώμη. Αυτή την αφορά του Αγίου Ιγνατίου επικαλούνται επίσης καθ' υπερβολή πολλοί των επισκόπων, παραλίγοντας όμως όσα σε άλλα σημεία των επιστολών του αναφέρει ο Άγιος όπως «Όθεν πρέπει η μην συντρέχει του επισκόπου γνώμη του κατά Θεόν ποιμένοντος ημάς, όπερ και ποιείται αυτό». Ή όπως το άλλο που διαβάσαμε, εν Ιησού γνώμη Ιησήν, όταν ο επίσκοπος είναι εν γνώμη Ιησού Χριστού. Όπερ και ποιείται αυτή, σοφιστέντες του Μεγάλου. Το γάρ αξιονόμαστο ημών πρεσβυτέριων του Θεού άξιον, ούτως συνήρμοστε το επισκόπο, ως χορδέ κιθάρα, συνδεδεμένη ούτω τη αρμονία, τη ομονία και συμφώνω αγάπη, είσαι στην αρχηγός και φύλαξη Ιησούς ο Χριστός. Αυτό όμως έχει ως προϋπόθεση ότι ο επίσκοπος σημαίνει την επισκοπή του όχι ως εξουσίαν έχων, δυναστικά και αυθαίρετα, και ως αυθεντία και αλάθητος, τόσο στα πνευματικά όσο και στα πρακτικά ακόμη, αλλά ως ακολουθών τη γνώμη του Ιησού Χριστού, ο οποίος είναι και η αδιάσταση ζωή των εις αυτών πιστευόντων και η γνώμη του Θεού Πατρός και γάρει Ιησούς Χριστός το αδιάκριτο ημών ζήν του Πατρός η γνώμη. Αυτή είναι και η προϋπόθεση υπακοής προς τους επισκόπους, να έχουν δηλαδή γνώμη σύμφωνη με αυτή του Χριστού και να φροντίζουν και αγρυπτούν κατά Θεόν για τη σωτηρία του ποινίου τους. Για το πώς πρέπει να είναι ο επίσκοπος, γράφει συγκεκριμένα ο Απόστολος Παύλος στην πρώτη προς Τιμόθεον επιστολή. Δίγουν τον επίσκοπον ανεπίλητον είναι νυφάλιον, σόφρονα, κόσμιον, φιλόξενων, διδακτικών, μη πάρινων, μη πλήτην, μη εσχοκερδή, αλεπιική, άμαχων, αφιλάργυρων,
του ιδίου οίκου καλώς προϊστάμενο, τέκνα έχοντα εν παραδοχή με τα πάσης ενότητος, μη νεόφυτον ή να μην τυφωθείς, εις κρίμα ευαίσθητου διαβόλου κλπ. Κεφάλαιο 3. Το θέμα της υπακοής προς τον Επίσκοπο, ειδικά σε ζητήματα δογματικά και ακριβίας της πίστεως, δημιουργούσαν ανέκαθεν σοβαρές τριβές ανάμεσα στους επισκόπους και τους μοναχούς, αλλά και γενικότερα τους κληρικούς και τους λαϊκούς. Ειδικότερα στις μέρες μας, η διάσταση αυτή έχει οξυνθεί εξαιτίας των συγχρόνων οικουμενιστικών ανοιγμάτων, συνεχής παραχωρής σε θέματα πίστεως και ενοφανείς θεολογικές απόψεις, μεταφράσεις λειτουργικών κειμένων, μεταπατερική και συναθριακή θεολογία και άλλες αντορθόδοξες απόψεις έχουν ενσκύψει σαν λέλαπα στην Εκκλησία, διαβρώνοντας και νοθεύοντας την εκκλησιολογία της. Καταλήγουμε έτσι, όπως παρατηρεί σε πρόσφατη μελέτη του Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ναυάρου του κ. Ιερότερος, σε μία κυοφορουμένη αίρεση στην Ορθόδοξη Εκκλησία. Και τίθεται εδώ το ερώτημα, επιβάλλεται η υπακοή του Επισκόπου σε θέματα αντίθετα προς την πίστη μας? Μας απαντά με σαφήνεια και κατηγορηματικότητα ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Αυτό το διαβάζω στη μετάφραση, γιατί είναι και αστυνομική, ίσως δυσκολευτούμε να το καταλάβουμε. Λέγει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, πώς λοιπόν ο Παύλος λέγει να υπακούτε και να υποτάσσετε στους προϊσταμένους σας, αφού είπε προηγουμένως να αναλογίσετε την όλη πορεία της ζωής τους και να μιμήσετε την πίστη τους, κατόπιν πρόσθεσε να υπακούετε και να υποτάσσετε στους προϊσταμένους σας. Τι λοιπόν θα συμβεί, λέγει, όταν είναι κακός και δεν τον υπακούμε? Κακός πώς το εννοείς? Εάν είναι τέτοιος εξαιτίας της πίστεως, απόφευγέ τον, απομακρύσου από αυτόν, όχι μόνο αν είναι άνθρωπος, αλλά και αν είναι ακόμα άγγελος, που κατέβηκε από τον ουρανό. Εάν όμως είναι κακός ως προς την ιδιωτική του ζωή, μην ασχολείσαι με αυτήν, αφού και το μη κρίνετε ή να μην κρυφτείτε, αναφέρεται στον τρόπο ζωής και όχι στην πίστη. Βλέπεις ότι ο λόγος δεν γίνεται για δόγματα, αλλά για τρόπο ζωής και πράξεως. Όταν λοιπόν για δόγματα, έχουμε το δικαίωμα να πούμε όχι. Άλλωστε, μέσα στην Εκκλησία κανείς δεν λειτουργεί αυτονομημένα και ως ατομική αυθεντία, αλλά εξ ονόματος Χριστού. Έτσι και ο Επίσκοπος δεν ενεργεί εξαιτίας εξουσίας, αλλά ως εντολοδόχος του αρχικείμενος Χριστού και δώσει λόγο τον πάνω κριτή. Ως χάρισμα η ιεροσύνη, λέγει ο Αρχιμανδρίτης καθηγούμενος Ιεράς Μονής Οσίου του Γρηγορίου του Αγίου Όρος, πατήρ Γεώργιος Καψάνης, είναι συνέχεια και μετοχή εις την μία και μοναδική ιεροσύνη του Χριστού, η οποία έχει δωρηθεί στην Εκκλησία. Οι δε άνθρωποι ιερείς, επίσκοποι και κληρικοί, υπόλοιποι, την ιερατείαν αυτού εν την Εκκλησία λειτουργούντες, κανόν ταχυδόνος. Είναι κλασική και στο σημείο αυτό η τοποθέτηση του μεγάλου εκκλησιολόγου Αγίου Όρου Χρυστόβου, ο οποίος αναφερόμενος στην ανθρωπίνη διαίρεση των μελών του εκκλησιαστικού σώματος σε πρόβατα και ποιμένες, παρατηρεί πρόβατα και ποιμένες προς την ανθρωπίνη νησήν διαίρεση. Προς δε των Χριστών, πάντες πρόβατα και γάρ ποιμένοντες και οι ποιμενόμενοι, η φαινός του άνω ποιμένος που λέγονται. Η ίδια η φύση της Εκκλησίας αποκλείει την κοσμική διαφοροποίηση των μελών της σε άρχοντες και αρχομένους, κυρίους και υποτελείς, προϊσταμένους και υφισταμένους. Σκοπός σύνολης της ζωής της Εκκλησίας είναι ο κατακτισμός των Αγίων. Και ο Μητροπολίτης της Νέας Μήνης κ. Σιμεών σημειώνει ότι η υπεροχή του επισκοπικού αξιώματος έναν των άλλων δύο βαθμών του πρεσβυτέρου και του Διακόνου δεν θα πρέπει να οδηγήσει στην αντίληψη ότι ο επίσκοπος είναι ιονή μονάρχης μέσα στην Εκκλησία. Εξ αυτού και καθεαυτών δρόν, ή ότι μεταξύ επισκόπων και πρεσβυτέρων υφίσταται αβυσαλαίο χάσμα. Αν ο επίσκοπος κατά τον Άγιο Ιγνάτιο Αντιοχίας είναι τύπος του πατρός και οι πρεσβύτεροι αποτελούν συνέδρινον Θεού και σύνδεσμο Αποστόλων. Γι' αυτό και η Εκκλησία ου καλείται χωρίς τούτων, των επισκόπων δηλαδή και των πρεσβυτέρων. Άλλωστε, όπως έλεγε ο Μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος, στην Εκκλησία δεν έχουμε εξουσιαστικά αξιώματα, αλλά διακονήματα. Έχουμε υπηρεσίες, είμαστε υπερέτες, δούλοι των δούλων του Θεού και οι Άγιοι δεν υπήρξαν ποτέ εξουσιαστές. Η διάκριση των διακονημάτων δεν είναι ταξική, είναι λειτουργική. Δεν είναι οντολογική, καθώς ο παρατηρεί πάλι ο πατήρ Γεώργιος Καψάνης, πάντες δια του βαπτίσματος και των Αγίων Μυστηρίων κοινωνούν της Θείας Ζωής του Χριστού, καθιστάμενοι μέτοχοι της οζούσης χάριτος του Θεού και των αγαθών της Βασιλείας του, και διάκονοι του θελήματός του και της Εκκλησίας του. Αλλά λειτουργική είναι η διάκριση λόγω της ιδιαιτέρας διακονίας εκάστου εις το σώμα του Χριστού. Και συνεχίζει ο πατήρ Γεώργιος σχετικά με την επισκοπική διακονία. Το διαβάζω πάλι στα μετάφραση για να βοηθήσω τους αδελφούς λαϊκούς. Εκείνο λοιπόν που ζητείται από τους οικονόμους, τους επισκόπους, είναι να μείνει ο καθένας πιστός οικονόμος. Δηλαδή να μην σπετερίζει την εξουσία του κυρίου του
και να μην προβαίνει εις τιμωρία διαπροσωπική ικανοποίηση ως σαν Κύριος, αλλά να διοικεί ως οικονόμους. Και το έργο του οικονόμου είναι να διοικεί καλώς όσα του ενεπιστεύσαν. Δεν πρέπει να λέγει ότι είναι ειδικά του όσα ανήκουν στον Κύριον του, αλλά αντιθέτως να λέγει ότι ειδικά του ανήκουν στον Κύριον του. Πάμε στο τέταρτο κεφάλαιο. Μια μεγάλη ρήξη και όχι απλή τριβή ανάμεσα στους επισκόπους και τις Ιερές Μονές ήταν αυτή που άρχισε να συντελείται με την καθιέρωση του καθεστώτος της νόμο-κρατούσης Εκκλησίας μετά την απελευθέρωση και την ίδρυση του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Η σύμπραξη του επισκοπικού σώματος με τον Μάουερ, τον Κοραή και τον Φαρμακίδη την περίοδο της βαρβαροκρατίας που επέφερε εκτός των άλλων τη διάλυση των μοναστηριών και την εξουθένωση και τον διασυρισμό των μοναχών, άφησε βαθιές πληγές στον ελλαδικό μοναχισμό και ένα αγεφύρωτο χάσμα ανάμεσα στις Ιερές Μονές και την εκκλησιαστική ιεραρχία. Ο σφιχτός αναγκαλισμός της διοικούσας Εκκλησίας με το διαρκώς εκοσμικευμένο κράτος έγινε από τη βαρβαροκρατία και έδεφερε ένα πάγιο κατεστημένο, μια νοσηρή κατάσταση που την διαπιστώνουμε σε όλη τη μετέπειτα πορεία της Ελλαδικής Εκκλησίας, με τις επαναλαμβανόμενες εκτροπές και τις αριστείλειες συνόδους να διοδέχονται η μία την άλλη κατ' εντολή και σε συμφωνία πάντοτε με την εκάστοτε κοσμική εξουσία. Κύρια επιδίωξη της βαρβαροκρατίας ήταν ο εκδυτικισμός της Ελλάδος και η αποκοπή της από την πίστη και την παράδοση της Ορθοδοξίας. Το μεγαλύτερο εμπόδιο κατά τον μακαριστό καθηγητή πατέρα Ιωάννη Ρωμανίδη στο σχέδιο δυτικοποιήσεως της Ορθοδοξίας υπήρξε ο μοναχισμός. Εις αυτόν διεσώζει τη βιβλική παράδοση των προφητών και των Αποστόλων, ήττες αποτελούν την καρδία της πατερικής παραδόσεως. Κατά τον πατέρα Γεώργιο Μεταλλινό, ο επιδιωκόμενος όμως κρατικός εκδυτικισμός ήταν εντελώς αντίμετος χωρίς την δυτικοποίηση της Εκκλησίας. Η κατά της Ορθοδοξίας δε επιβουλή για να χρησιμοποιήσω το δικαιωμένο αυτό από τα πράγματα όλο του Κοσμά Φλαμιάτου, επικεντρώθηκε στο μοναχισμό χώρο αυθεντικής συνέχειας της δομής και του τρόπου της αστικής υπάρξεως. Την έκταση δε της προϊούσας διάβρωσης φανερώνει η συνοδική επίσημη εκκλησιαστική συμμετοχή στη διάλυση των Ιερών Μονών, δηλωτική του πνεύματος αυτοκαταστροφής που είχε κυριεύσει από το 1833 και την εκκλησιαστική ιεραρχία. Συντελείται ουσιαστικά η κατάργηση της Εκκλησίας και η αντικατάστασή της με ένα νέο θρησκευτικό σχήμα θεμελιωμένο σε διανοητικές και ηθικιστικές αρχές και αξίες. Είναι η νέα θρησκεία που οραματιζόταν ο Κοραής, επηρεασμένος από τον δεϊσμό του Βολτέρου, τον οποίο τόσο θαύμαζε και ακολουθούσε, και την αποστροφή του τελευταίου προς τους καλογύρους, τους οποίους ταυτίζει με την απεδευσία, την τυπολατρεία και την χριστιδαιμονία. Η αποστροφή της Συνόδου προς τον μοναχισμό φαίνεται καθαρά και στα γραφώματα του Θεόκλητου Φαρμακίδη, αρχηγραμματέα της Ιεράς Συνόδου, που θεωρούσε τους μοναχούς παντελώς ξένους προς τις απαιτήσεις και την παράδοση της αρχαίας Εκκλησίας και ανοίγαγε τις καταβολές του μοναχισμού στους αιρετικούς επικρατήτες. Γι' αυτό και συμβουλεύει τους μοναχούς μέσα στα άλλα, είναι στις υποσημειώσεις, θα τα δείτε στα πρακτικά, είναι φρικτά αυτά που γράφει. Γι' αυτό και συμβουλεύει τους μοναχούς να περιοριστούν σε ελάχιστα μοναστήρια, χωρίς να παρακινούν και άλλους να ακολουθήσουν τον τρόπο ζωής τους. Έτσι, το 1833 που διακηρύχθηκε η Ελλαδική Αυτοκεφαλία, συγχωνεύτηκαν οι ανδρικές μονές που δεν διέθεταν περισσότερους από 6 μοναχούς και καταργήθηκαν τα γυναικεία μοναστήρια όπου υπήρχαν λιγότερες από 30 μοναχές. Το αποτέλεσμα ήταν ο αριθμός των μονών από 589 μονές που ήταν πριν την εφαρμογή των βασιλικών διαταγμάτων να φτάσει σε 152 το 1858. Επίσης, οι μοναχές κάτω των 40 ετών υποχρεώθησαν να φύγουν από το μοναστήρι τους και να γυρίσουν στον κόσμο, ενώ αυτές που έμειναν στα μοναστήρια ζούσαν κάτω από τις τραγικές συνθήκες και κρατικές πιέσεις. Ακόμα και αυτές οι μονές που διατηρήθηκαν έχασαν την αυτονομία τους, καθώς την πνευματική τους διοίκηση ανέλαβε ο τοπικός επίσκοπος και την κοσμική, οικονομική, ο τοπικός νομάρχης. Υποχρεώθηκαν επίσης την υποβολή δυσβάσταχτων φόρων προς την τοπική και κεντρική διοίκηση. Φυσικά έμειναν εκτός εντελώς ανέπαφα τα μοναστήρια των Ρωμαιοκαθολικών και υπηρεσιούς τους. Να τα ακούσουμε. Το τι επακολούθησε με την εφαρμογή αυτών των βασιλικών διαταγμάτων είναι αδιανόητο και θα αποτελεί ένα διαρκές όνειδο στην ιστορία της Ελλαδικής Εκκλησίας. Ανάλογες επικαλαιότητες δεν συνέβησαν ούτε στα χρόνια της Ουρκοκρατίας, ούτε ποτέ άλλος ξένος κατακτητής είχε επιφέρει στα Ορθόδοξα μοναστήρια της Ελλάδος. Την αχαρακτήριση αυτής της τάσης της Εκκλησίας στιγματίζει και ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Χριστόδουλος στο βιβλίο του, θα το δείτε πρακτικά. Αυτή είναι σε γενικές γράφει, σε γενικές γραμμές η πρόταση της Εκκλησίας, που γεμίζει με λύπη την κάθε ψυχή. Ποιος θα μπορούσε ποτέ να δικαιολογήσει την αστολογία αυτή
έστω και αν υποθετεί ότι συνέβαιναν έκτροπα στις γυναικείες μονές, ποιος λόγος συνέβρεχε για να προταθεί σαν λύση η διάλυση και μάλιστα με παράλληλο βίο αποσχηματισμό των ορισών από μια ορισμένη ηλικία και κάτω? Στα αλήθεια διστάζει κανείς να παραδεχθεί πως μια τέτοια πρόταση προήλθε από την Εκκλησία. Η ανώμαλη αυτή εκκλησιαστική κατάσταση σημάδεψε τόσο κέρδη για την πορεία της Ελληνικής Εκκλησίας και προκάλεσε τόσο βαθιά και δυσίατα τραύματα που δεν μπόρεσε να θεραπεύσει στο ακέραιο ο μακροχρόνιος εκκλησιαστικός βίος που ακολούθησε ακόμα και μέχρι σήμερα. Και αυτό. Πόσο είναι? Είναι 35 λεπτά. Τελειώνω. Εντάξει. Και αυτό για την κανονική εκτροπή. Θέλετε να συνεχίσω να τελειώσω? Συνεχίστε. Ωραία. Ευχαριστώ. Και αυτό για την κανονική εκτροπή που στελέστηκε το 1833 προκάλεσε μια παθολογική συμπτωματολογία, φαινόμενα τις οποίες αποδέονται ακόμα και σήμερα στον ελληνικό εκκλησιαστικό βίο. Ως κύρια δείγματα συμπτωματολογίας εκείνης θα μπορούσαν να αναφερθούν η αποκοπή του σώματος των αρχιερέων από το λαϊκό παραδοσιακό κορμό, η μετατροπή τους σε εξαρτικούς υπαλλήλους και αξιωματικούς καριέρας, η σταδιακή αποξενωσή τους από τα κτηματικά τους καθήκοντα, το κηρυκτικό ευαγγελικό λόγο και τη φροντίδα του λαού, ελλείψεις που η ανάγκη καλύψε όσους οδήγησε στην δημιουργία εκκλησιαστικών κινημάτων, συλλόγων και οργανώσεων. Καλλιεργεί και έτσι ο αρχιερείς μια αποστροφή προς τον κατώτερο κλήρο και τους μοναχούς που εκδηλώνονται με μια βαθιά υποτίμηση και μια εξουσιαστική και ιδιοκτησιακή έκφραση κυριαρχίας. Πρόκειται για το φαινόμενο που επικράτησε ο δεσποτισμός ή η δεσποτοκρατία και που συνίσταται κυρίως στην προβολή και τη χρήση της επισκοπικής αυθεντίας όχι ως αποτέλεσμα της αγιοπνευματικής εμπειρίας και χάριτος, αλλά ως απότοκο του αξιώματος με τη διοικητική και εξουσιαστική του μορφή και των δικαιωμάτων που αυτό συνεπάγεται. Αυτό έχουμε σήμερα. Στο σημείο αυτό, καταληκτική στάθηκε η αλλαγή στον τρόπο επιλογής των αρχιερέων που δεν γίνονταν πλέον από τις τάξεις των μοναχών, με συνέπεια την αποκοπή τους από την ηθική και εισηγεστική παράδοση και βιωτή. Όσοι από τότε απεργάζονταν τον εκδικητισμό και την αποδοτοποίηση της Ελλάδος, αδυνατούντες κατά τον πατέρα Ιωάννη Ρωμανή να ελέγχουν ποιοι θα καθίσονται επίσκοποι και διοικητές της Εκκλησίας, απεφάσισαν και κατόρθωσαν να ελέγχουν ποιοι δεν θα καθίστανται επίσκοποι, τακτική η οποία ενδιαφέρει αυτούς μέχρι και σήμερα. Δια τούτου και οι παραδοσιακοί μοναχοί την εσωστεμέλιο είχαν την κάθαρση και φωτισμό της καρδίας και τη θέωση. Αντικατεστάθησαν από αποφύτων θεολογικών σχολών, εις τας οποίας έμαθαν ότι η θεμέλιο της πατερικής παραδόσεως είναι η Αγία Γραφή και η φιλοσοφία των αρχαίων των προγόνων. Αφού αφήνουμε άλλα για τον Μακρυγιάννη και τον Παπουλάκο που τον αγαπάει για τους Μουλατσότης, πατήρ Νικτάριος, γράφει ο Παπουλάκος, αφήνουμε το μαγίδιο, ότι είναι σκοπός να χαλάσουν τη θρησκεία, διακηρύττηκε στη ματίση στους προτετήρους και ενόχους, οι Λουθυροκαλβίνοι, οι ετερόδοξοι δηλαδή βαβαροί και μισιονάροι, ο Φαρμακίδης ότι έχει στο φαρμάκι, η Σύνοδος η μυαλά, διαβολική, βουλωμένη, σφραγισμένη με τη βούλα του Άρμανσμπεργκ. Τελευταίο κεφάλαιο τελειώνουμε αμέσως. Στη διάρκεια της Παποκρατίας, όπως αναφέραμε, ξεκινά και η αποψήλωση του μοναστηρικής περιουσίας και η στεδιακή υπαγωγή της στην κατοχή του δημοσίου με τις αναγκαστικές απολοκληρώσεις το ετών 1833, 1934, 1917, 1930, 1952. Η άποψη αυτή ενισχυόταν η γενικότερη αποστροφή των ιεραρχών στους μοναχούς και τον κατώτερο κλήρο λάμβανε χαρακτήρα ταξικής διακρίσεως. Έτσι, οι μοναχοί θεωρήθηκαν πολίτες δευτέρας κατηγορίας. Είναι πολύ σημαντικό, επειδή πήγαμε στο Στρασβούργο, πήγα και εγώ, πήγαμε όχι για τα κτήματα, πραγματικά και τα κτήματα, αλλά πήγαμε για την ελευθερία μας. Γιατί μας θεωρούσαν δευτέρας, δεν μας είχαν ανθρώπους που δεν μπορούν να υπογράψουμε τις ιδιοκτησίες των κτημάτων μας. Έτσι, οι μοναχοί θεωρήθηκαν πολίτες δευτέρας κατηγορίας, αγράμματοι και άξαστοι, βαρβαρίζοντας καλογερείς κατά τον Κοραή, ανήκαν να εκδιοικήσουν την περιουσία των μονών τους. Το πρώτο έγινε το 1933 με υπουργό παιδείας υπουργό θρησκευμάτων τον Γεώργιο Παπαντρέο, τον παππού του Γιώργου, και με φίλο το Μεταξάκη που λέγονται ότι είναι και δύο μασόνοι. Παρά τις αρχικές, έχουμε μετά τη δημιουργία του ΟΔΕΠ, που υπήρξε ένας από τους πιο διεφθαρμένους και πιο αματολούς οργανισμούς στην Εκκλησία της Ελλάδος. Και το λέω με τα λόγου γνώσεως, και αν θέλουμε μπορούμε να τους αποδείξουμε με χαρτιά. Πώς είπατε? Σωστό. Πολύ σωστό. Δεν υπέγραψε 144 μονές, οι οποίες χάσαν τα χρήματά τους,
Οι άλλοι που δεν υπέγραψαν έχουν πάρει και τα πρώτου ΟΔΕΠ και του ΟΔΕΠ, τα κτήματα. Και τελειώνουν δύο σελίδες. Συμπερασματικά θα λέγουμε ότι η πολιοκρατία των δύο σχεδόν τελευταίων αιώνων σημάδεψε αρπαστικά την τυπούσα Εκκλησία και διαμόρφωσε ένα πλαίσιο σχέσεων το οποίο χαρακτηρίζουν κυρίως οι επιβάσεις της πολιτείας της Εκκλησίας και σπανίως το αντίστοιχο. Ο σφιχτός συνεργατισμός της Εκκλησίας με το κράτος. Το βλέπουμε. Ο προηγούμενος με τον Πρωθυπουργό κατευθείαν, με τον άλλο Πρωθυπουργό κατευθείαν, στο τραπέζι, κατά το τραπέζι κλπ. Ο σφιχτός συνεργατισμός της Εκκλησίας με το κράτος την μετέτρεψε τρόποντινά σε μέρος του συστήματος και επέδρασε αρνητικά στη μαρτυρία της. Έγραφε προφητικά και πάντα επίκαιρα πριν από χρόνια καθηγητής Ματζαρίδης. Πολύ σημαντικό. Το αίτημα που υπάρχει για άμεση μαρτυρία της Εκκλησίας στην κοινωνική ή την πολιτική ζωή δεν οφείλεται ουσιαστικά στην ανεπάρκεια της μαρτυρίας αυτής, αλλά στην απουσία της. Όταν η Εκκλησία παρουσιάζεται ως κατεστημένο, συχνά μάλιστα πιο δίσκαμπτο και πιο αναχρονιστικό από το κοινωνικό ή το πολιτικό κατεστημένο, όταν η χαρισματική και εσχατολογική προοπτική της ιδιαίρεται σε μονολυθική και εγκοσμιοτοκρατική οργάνωση, όταν η αρχή της θυσίας και της διακονίας διαστρέφεται σε απολυταρχική εξουσία, που αρνείται μάλιστα κάθε επικοδομητική κριτική και επικαλείται το κύριο της θείας αυθεντίας για να καλύψει την αυθαιρεσία και την ασυναρτησία, δεν μπορεί να δώσει θετική μαρτυρία. Πρέπει όμως και από την άλλη πλευρά, και τελειώνω, να σημειωθεί ότι η επιδημία της πολιτοκρατίας και του ξωνιμού και της εκκοσμικεύσεως πλήττει και τα μοναστήρια μας. Η πολυπαραγνωσύνη, η έντονη κοινωνικότητα, ο νεοτορισμός, η επιχειρηματική δραστηριότητα, η πολυτέλεια, η άμετρη χρήση της συγχρόνου τεχνολογίας έχουν μειώσει τον εισηγασμό, την ύψη, την προσευχή, τη μελέτη και το ομολογιακό και μαρτυρικό φρόνημα. Έχουν χαλαρώσει την αγάπη και την αφοσίωση στην περιφρούρηση των αγροτικών συνόρων της ιερέας μας γης, της πίστεως δηλαδή και της πατριώτας μας, στην υπηρεσία των οποίων ήταν πάντοτε ταγμένοι και πρωτοπόροι μοναχοί. Κινδυνεύει πόσο σύγχρονος ορθόδοξος μοναχισμός, όχι μόνο ο λαϊκός, αλλά ο ανταλής και ο αγγελικός θα λέγαμε. Λιγάκι. Λόγω της τουρισμού και αυτά που γράφει ο του ενόξου παρελθόντος εκοσμικευμένος, πολυπράγμα, κοινωνικός, επιδοτούμενος, χρηματοδοτούμενος, ολοκληρωμένος, κοφτεύων, σιωπών και απών, συμβάλλοντας και αυτό με τον τρόπο του στην απουσία της ζωντανής και ουσιαστικής εκκλησιαστικής μαρτυρίας σήμερα. Επίσκοποι και μοναχοί γινόμαστε κάποιες φορές εκ του φόρου της ιδιότητας και της αποστολής μας, ανθισιακές εταιρείες, μη κυβερνητικές οργανώσεις που απέτυχαν όλες τις εκκλησίες, οι περισσότερες αποτυχημένες και κατακρεωμένες, κοινοτικά προγράμματα, μελέτες, υπολογίες, επενδύσεις, έχουν μετατρέψει σε ένα μεγάλο ποσοστό την εκκλησία μας, τις ενορίες μας, τα μοναστήρια μας, από νοσοκομεία και ιατρία ψυχών, σε οικονομοτεχνικούς οργανισμούς και σε υπηρεσίες διεκπαιρώσεως κυρίως οικονομικών και λογιστικών υποθέσεων. Παρατηρούνται επίσης και στο μοναχισμό φαινόμενα γεροντισμού, αυθεντίας, πνευματικής αυτάρκειας και αυτονομίας, αυτοπροβολής, χαρισμάτων και δημιουργία στενών κύκλων καθοδηγήσεως. Καταλήγουμε έτσι στην ομαδοποίηση και την οποδοποίηση των πιστών που τρέχουν ιδιαίτερη ευλάβωση στον μοναχισμό, προκαλώντας τους ασφυκτική συνδυασιακή ποιήση, προσκολήσεις και προσωπολατρίες. Επιβάλλεται λοιπόν επιστροφή για όλους μας, επισκόπους, κληρικούς, μοναχούς και λαϊκούς, στις αρχές και τα βιώματα του αποστολοπαράδοτου και αγιοπατερικού, νηπτικού, ησυχαστικού και ασκητικού, εκκλησιαστικού και μοναστικού βίου, με την κάθαρση από τα πάθη μας και τον φωτισμό του Αγίου Πνεύματος, να πάψουν οι τρυφές και οι κατέβηκαν επιφυλάξεις και να επικρατήσει με τη χάρη του Θεού η κατά Χριστόν ενότητα, αγάπη και ειρήνη που θα μας οδηγήσει όλους μαζί στο